Γεια σας παιδιά, καινούριο βίντεο και σήμερα έχουμε το part 2 από το Roblox Death Ball. Ωραία, όπα. Πάω. Σιντσινιδόν νικορά, μιλάει, νιδόν τέτσικαρά. Αλχαραχθάν, μία, σιντσινιδόν νικορά. Στο πρώτο part δεν μπορέσαμε να πάμε το flap 100. Και θα προσπαθήσουμε σε αυτό το part. Το κάτω το part ήταν... Πίου. Παιδιά, μπορεί να νικήσουμε. Άμα πεθάνει αυτός έχω νικήσει. Εγώ θα είμαι μετά γιατί είμαι βαρύ πυροβολικό. Γιάννη Φάτιν, με προστατεύει ο Κωστής. Φύγε! Ρε Γιάννη! Ξέρω. Ρε Γιάννη! Πας και μου ακυρώνεις την κίνηση. Τώρα μπήκε η άλλη καλή. Το χάσαμε. Έχουνε μπει δύο καλοί. Τώρα τι περιμένεις? Έχουμε χάσει. Θέλω ακριβώς ένα kill και ένα win. Όχι. Κάντε όλοι like και subscribe άμα πιστεύετε ότι θα νικήσουμε. Ένα τσιγάρο άναψε, τα χείλη μου παίρνουν φωτιά, baby έλα πιο κοντά. Ματιά, το θες τα σοβαρά, ζωή είναι ωραία, είμαστε χαλαρά. Ένα τσιγάρο άναψε. Στα σοβαρά. Η ζωή είναι ωραία, είμαστε χαλαρά. Παιδιά, όποιος θέλει να ακούσει το τσιγάρο. Ναι, αυτό το τραγούδι λέγεται τσιγάρο, μπορείτε να το ακούσετε, είναι πολύ ωραίο. Κωστή, σώσε με. Σε 5 θέλω να σε έτοιμο. Ευχαριστώ, Κωστή. Τώρα. Γιάννη, δεν το ήθελα. Ρε φίλε, δεν μπορούμε. Πάω άλλο σερβερ, θα σας στείλω εγώ invite. Έλα. Έλα, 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 έλα.
Μπήκα σε ένα σερβέρ με μία φίλη μου. Όχι. Είναι η Σέλμπι. Αυτήν που είναι ακριβώς από κάτω από σένα, Γιάννη. Ναι, αφού είναι το part 2. Είπαμε στο part 2 θα πας και εσύ. Στο part 1 δεν κατάληξα πολύ καλά. Καταλήξαμε να μαλώνουμε. Λόγω ότι εγώ έκανα μία φορά σκότωσα το κουτί και το φλάβο και μία φορά φλάβο και το σκότωσα και μία φορά φλάβο και το σκότωσα. Και σκοτώνω ένα στον άλλο και τους άλλους και... Ναι. Με το ζόρι παίρναμε win. Πήρε τη φορά. Φυσικά όχι τρεις. Εγώ από 15 πήγα 69. Κι εγώ. Πάμε το game για 100. Πάμε. Τι λένε φίλε? Στο μισό κάτσα βλέπω πως δεν τους αρέσουν. Πρέπει κάτι παιδιά. Διάλειμμα. Ωραία. Άντε κάνω για λίγο διάλειμμα. Ωραία. Γι' αυτό, παιδιά, για να περιμένουμε λίγο το round θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα. Ωραία, παιδιά. Τελείωσε το round. Respect Enes, my friend. He wants 100 to kill Enes. Πέσει το φλάβιο. Τι μίλα. Παιδιά, Ναι. 1, 2. Φλάβιε!
Παιδιά, μπορεί να είναι το game. τα κινητά. Παιδιά, μπορεί να είναι το παιχνίδι. Παιδιά, μπορεί να είναι το παιχνίδι που θέλουμε. Yes! Ναι! Ναι! Οκ. Κάτσε. Ναι. Ωραία. Η τέτοια θα σ' αφήσει. Η τέτοια ρε. Η Σέλμπι. Απλά κάτσε πίσω μου. Μην πας πουθενά και η μπάλα να έρθει πάνω σου. Μην κάνεις το lighting αυτό που λέγεται. Απλά βάρα την μπάλα και πάνω μου να πάει δεν πειράζει. Απλά βάρα την μπάλα και όπου πάει. Και πάνω μου να πάει δεν πειράζει. Θα την απεκρούσω. Παιδιά, αυτό για το win του Γιάννη. Ξέρω, δεν είναι δίκαια τα παιδιά, είναι πολύ δύσκολο να πάρετε τόσα wins. Ακούς τίποτα? Ακούω μια παράξενη μουσική. Κάτσε πίσω μου είπα. Ωραία, βάρα τη. Φύγε. Μην κουνιέσαι και η μπάλα σου είπα πριν. Και η μπάλα πάνω σου να έρθει, απλά βάρα την. Βλέπεις, μην φοβάσαι, μην προχωράς. Θα γίνει βλακεία που δεν θες. Μη φοβάσαι, μην κουνηθείς. Βλέπεις. Πού είναι η μπάλα, δεν την είδα. Δώστε μου μία πάσα, παιδάκια. Πού. Ας τον πάνω μου. Απλά καλύψω. Πήγε και ο Γιάννης 100 wins. All like and sub. Κάντε όλοι like και subscribe. Πω, δεν μπήκα. Ποιο τραγούδι είναι αυτό? Ποιο? Pravda.
Παιδιά, θα κάνουμε ένα skip για να περιμένουμε να δούμε άμα στον τελικό θα μπορέσει ο Κωστής να μπει ή άμα χάσει ο Κωστής και γίνει χάλια το game. Ναι, θα μπούμε τότε. Άντε για... Ναι, αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, παιδιά. Τα λέμε στο part νούμερο 3. Ολοκληρώσαμε το part 1, το part 2 και το part 3 την επόμενη φορά. Αν και έχω ραγίσει λίγο εδώ πέρα το χέρι μου, αλλά δεν πειράζει. Μπόρεσα και έπαιξα. Γεια σας, παιδιά.